πίνακας με USB καλώδιο στον υπολογιστή μας. Στο start, στο πρώτο tab που λέει start εμφανίζονται τα status connected και το version του firmware του πίνακα. Πιο κάτω βλέπουμε το admin password, τον κωδικό προγραμματιστή 1470 και το μοντέλο του πίνακα, το SM264, αμέσως πιο κάτω. Settings 1. Settings 1 αφορά τους χρήστες και τα νούμερα που δηλώνουμε για κάθε χρήστη, έτσι ώστε το κέντρο να επικοινωνεί με τους χρήστες. Στο user 1 δηλώνουμε για παράδειγμα το νούμερο του χρήστη. Δίπλα δηλώνουμε το partition, αν θα είναι το 0 ή το 1, και πιο δίπλα για κάθε χρήστη ξεχωριστά του λέμε αν θα στέλνει μήνυμα για την όπληση-αφόπληση του συστήματος. Τώρα έχει ενεργοποιηθεί για όλους τους χρήστες. Αν θέλω μόνο το πρώτο, ενεργοποιώ μόνο το πρώτο κουτάκι. Από κάτω τα υπόλοιπα κουτάκια κλικάρονται εάν πατηθεί αυτό το κουτάκι, θα στείλει μήνυμα σε όλους για την όπληση-αφόπληση. Εάν δεν πατηθεί, όχι. Από κάτω διαλέγουμε αν θέλουμε να μας παίρνει τηλέφωνο όταν γίνει συναγερμός και πιο κάτω αν θέλουμε να μας στέλνει μήνυμα όταν γίνει συναγερμός. Πιο δίπλα μπορούμε να τον ενεργοποιήσουμε να μας στέλνει μήνυμα σε όλους τους χρήστες και τους 5 ή όχι, και από κάτω να κάνει το πληκτρολόγιο έναν ήχο από τον buzzer του μέσα στο χρόνο καθυστέρησης που έχει για την είσοδο και έξοδο. Passwords. Από εδώ αλλάζουμε από το SMS password, αλλάζουμε τον κωδικό SMS. Ο κωδικός SMS πρέπει να αλλάχτεί οπωσδήποτε, γιατί αλλιώς δεν αποθηκεύονται νούμερα χρηστών στα user 1, 2, 3, 4 και 5. Από default ο κωδικός είναι 4 μηδενικά και πρέπει να αλλάχτεί σε οτιδήποτε άλλο με 4 ψηφία. Allow preset users σημαίνει ότι επιτρέπει μόνο σε χρήστες που έχουμε περάσει τα νούμερα τους στο πιο πάνω σημείο να μπορούν να ενεργοποιούν και να απενεργοποιούν το σύστημα. Admin password είναι ο κωδικός προγραμματιστή 1470. Time settings, δηλώνουμε το χρόνο την ημέρα. Για να μας στείλει μία φορά την ημέρα βάζουμε period 1 και για να μας στείλει 5 η ώρα το απόγευμα 17:00. Εάν δεν θέλουμε να στείλει καθόλου, βάζουμε 0 στο period και 0 στο time. Για να αποθηκεύσουμε τις ρυθμίσεις που κάναμε, πάντα πατάμε write settings. Writing. Write OK. Settings 2. Στο Settings 2 βρίσκουμε την ρύθμιση της ζώνης για τη συνδεσμολογία με τις αντιστάσεις. Στο Type 2 βλέπουμε ότι δεν έχουμε ATZ mode, δηλαδή διπλασιασμό, και χρησιμοποιούμε την αντίσταση 5,6 kg εν σειρά με την επαφή μας, στο ραντάρ μας, οτιδήποτε έχουμε. Εάν θέλουμε να κάνουμε διπλασιασμό, θα πρέπει να πάμε πρώτα στο zones και να πατήσουμε το ATZ mode, παίρνουμε 12 ζώνες και ακολουθούμε το Type 4 σχέδιο με δύο αντιστασούλες 5,6 kg και 3,3 kg, οι οποίες συνδέονται παράλληλα και σε κάθε αντίσταση εν σειρά η κάθε επαφή μας, ραντάρ ή δεν ξέρω εγώ τι θα είναι. Log settings. Log settings χρησιμοποιείται για να παίρνουμε ένα αρχείο γεγονότων με το τι έχει συμβεί με το σύστημα συναγερμού. Πατώντας get log file βρίσκουμε μέσα τα πάντα, πότε όπλησε ο συναγερμός, πότε αφόπλησε, πότε έδωσε συναγερμό, όλα τα στοιχεία του γενικότερα. Delay
settings, delay settings και exit delay αφορά το χρόνο εξόδου και το ρυθμίζουμε με δευτερόλεπτα, όσα δευτερόλεπτα θέλουμε. Ας πούμε, δώσω εγώ 15. Temperature sensor είναι για να δηλώνουμε τη θερμοκρασία του πίνακα εάν συνδέσουμε και θερμόμετρο, το οποίο είναι προαιρετικό, και από εδώ πέρα το ρυθμίζουμε να μας στείλει ένα μήνυμα όταν ξεπεράσει το όριο της θερμοκρασίας ο πίνακας. Siren settings αφορά το χρόνο που θα χτυπάει η σιρήνα και είναι από default είναι 2 λεπτά. Bell squawk, εάν το ενεργοποιήσουμε, η σιρήνα μας κατά την όπληση και αφόπληση θα κάνει ένα σύντομο ήχο. Siren on off on if RF device lost σημαίνει ότι εάν χαθεί κάποιο σύρματο ραντάρ ή επαφή θα χτυπήσει η σιρήνα αυτομάτως, αν θέλουμε το ενεργοποιούμε από εδώ. Power status εάν τσεκαριστεί κάθε φορά που θα γίνεται διακοπή ρευμάτος θα μας στέλνει ένα μήνυμα στα νούμερα που έχουμε δηλώσει στο settings 1 και από κάτω ακριβώς δηλώνουμε και το χρόνο που θα κάνει να αναστείλει μετά τη διακοπή ρεύματος στο κινητό μας. GSM audio αφορά την ένταση του μικροφόνου και των ηχείων. Το σύστημα αυτό περιλαμβάνει ένα μικροφωνάκι μαζί με όλα τα άλλα, το οποίο αν το συνδέσετε και το ρυθμίσετε από το settings 1 να παίρνει τηλέφωνο κάποιον, εάν απαντήσετε στην κλήση του αυτομάτως ακούτε και τι γίνεται στο χώρο. Οπότε από εδώ αυτό μας χρειάζεται για να ρυθμίζουμε την ένταση του μικροφόνου. Και με ένα εξτρά πλακετάκι μπορούμε να ακούμε από τα ηχεία να μιλάμε αμφίδρομα, τέλος πάντων. Κάνουμε write settings. Writing. Right, ok. Management. Στο management ρυθμίζουμε τους κωδικούς των χρηστών για τα πληκτρολόγια του συστήματος. Όπως βλέπετε εδώ από default υπάρχει ο κωδικός 1111. Πιο δίπλα ρυθμίζουμε σε ποιο partition θα αντιστοιχεί ο κωδικός και μπορούμε να εισάγουμε μέχρι 10 διαφορετικούς. Duress code σημαίνει από κάτω ότι μπορούμε να δηλώσουμε έναν από τους 10, όποιον θέλουμε. Duress code σημαίνει ότι μπορούμε να δηλώσουμε έναν από όλους τους κωδικούς από το 1 μέχρι το 10 σαν κωδικό υπό απειλή. Δηλαδή, εάν βρεθούμε υπό απειλή, βάζουμε αυτό το κωδικό και το σύστημα δίνει ένα κρυφό συναγερμό, silent alarm που λέμε στα αγγλικά. SDS password είναι ο κωδικός για τους φύλακες που χρησιμοποιούν οι φύλακες μόνο, και από κάτω δίνουμε partition 0 όνομα, partition 1 όνομα. Στο iButton case εισάγουμε τα iButtons τα οποία είναι προαιρετικά και είναι για την όπληση αφόπληση του συστήματος, και μετά από όλα αυτά κάνουμε write settings όπως είναι πάντα. MS Settings. MS Settings αφορά τις ρυθμίσεις του κέντρου λήψης σημάτων. CID Messages και από κάτω CID Enable. Εάν τσεκαριστεί αυτό το κουτάκι εδώ, ενεργοποιείται το κέντρο λήψης σημάτων, Contact ID. Ακριβώς από κάτω του δηλώνουμε τι να στέλνει στο κέντρο μας, ας πούμε την όπληση, την αφόπληση, παράδειγμα, να στέλνει τεστ, να μην στέλνει. Πιο δίπλα monitor station numbers, δηλώνουμε το account, τον κωδικό δηλαδή του κέντρου μας, που μας έχει δοθεί από το κέντρο ληψημάτων. Πιο δίπλα τις προσπάθειες που θα κάνει για να επικοινωνήσει το κέντρο.
και από κάτω τα νούμερα του κέντρου. Telephone numbers δηλώνουμε τα τηλέφωνα που μας έχει δώσει το κέντρο λήψης σημάτων για να καλεί ο Perseus. Use manager with CID enabled. Εδώ πέρα λοιπόν χρησιμοποιείται επιπλέον ο χρήστης. User messages when CID enabled. Εάν τσεκάρουμε αυτά τα κουτάκια, επιπλέον το σύστημα θα στείλει και στον απλό χρήστη μηνύματα για ό,τι εμείς διαλέξουμε από εδώ, και στους χρήστες που έχουμε δηλώσει, στα τηλέφωνα που έχουμε δηλώσει εδώ πέρα το κάνει αυτό. Communication αφορά τις ρυθμίσεις για το κέντρο λήψης σημάτων, πάλι το αφήνουμε voice calls όπως είναι, και τις GPRS settings σετάρουμε για τις συνδέσεις μέσω GPRS του κέντρου μας με τον υπολογιστή. Επίσης αφορά τις ασύρματες συσκευές που συνδέονται πάνω στο κέντρο. Πατώντας Add και γράφοντας το ID εδώ πέρα της κάθε συσκευής, προσθέτουμε ασύρματα ραντάρ, ασύρματες επαφές κτλ. Για να αφαιρέσουμε κάποια συσκευή το κάνουμε από εδώ, βάζοντας το ID της πάλι. Για να αντικαταστήσουμε μια συσκευή με μια άλλη, ασύρματη συσκευή με μια άλλη, πάλι δηλώνουμε το ID και από κάτω το νέο ID και κάνουμε replace την κατάσταση. Από εδώ πέρα κάνουμε ένα τεστ για όποια συσκευή θέλουμε από όλες που έχουμε δηλώσει, στην οποία μας δείχνει αναλυτικά με το ποσοστό της 100 σήμα έχει ο δέκτης και πόση μπαταρία. Zones αφορά, όπως καταλαβαίνετε, τις ζώνες του Perseus, και από εδώ βλέπουμε το zone number, το νούμερο της κάθε ζώνης, από το 1 ως το 12 με διπλασιασμό, από το 1 ως το 6 χωρίς διπλασιασμό, εξάζωνο. Zone name, μπορούμε να ονομάσουμε την κάθε ζώνη όπως θέλουμε, και έτσι όπως την έχουμε ονομάσει να μας έρθει σε μήνυμα. Από δίπλα ενεργοποιούμε πατώντας στο status την κάθε ζώνη. Αυτή τη στιγμή τώρα οι ζώνες μας είναι ενεργοποιημένες. Αν τα ξετσεκάρουμε, απενεργοποιούνται οι ζώνες. Στο zone type ρυθμίζουμε τι θα είναι η κάθε ζώνη, αν θα είναι delay, καθυστέρηση, 24ωρη, ακαρία ακολουθίας, πυρασφάλεια, σιωπηλή, και πιο δίπλα ρυθμίζουμε αν θα είναι stay οποιαδήποτε ζώνη θέλουμε ή όχι. Tamper name, ονομάσουμε το όνομα του Tamper εδώ όπως και της ζώνης, και πιο δίπλα στη ζώνη καθυστέρησης μπορούμε να δηλώσουμε και χρόνο καθυστέρησης. Ακριβώς από κάτω το ATZ mode, αν πατηθεί γίνεται διπλασιασμός στις ζώνες, παίρνουμε πλέον 6. Arm Disarm by Zone σημαίνει ότι μπορούμε να ενεργοποιήσουμε, να διαλέξουμε μία από όλες τις ζώνες για την όπληση-αφόπληση του συστήματος ολόκληρου, από το 1 έως το 10. RF Zones. RF Zones αφορά τις ασύρματες ζώνες του συστήματος, και η ρύθμιση είναι ίδια ακριβώς όπως και με τις απλές ενσύρματες ζώνες. Keyboard Zones. Εδώ μέσα λοιπόν βρίσκουμε τα πληκτρολόγια που έχουμε συνδέσει και τη ζώνη πληκτρολογίου επιπλέον που έχει το κάθε πληκτρολόγιό μας. Όπως βλέπετε εδώ, εγώ είμαι συνδεδεμένος στο Keyboard 1 και η θέση των Deep Switch στο EKV3 πληκτρολόγιο που χρησιμοποιώ θα πρέπει να είναι αυτή εδώ που βλέπετε. Για να πάρουμε την εξτρά ζώνη πληκτρολογίου, την ενεργοποιούμε από το status και την ορίζουμε ό,τι θέλουμε, instant, ακαρία, 24ωρη, delay με καθυστέρηση, fire, πυρασφάλεια, όπως κανονικά και όλες τις άλλες ζώνες.
Αντίστοιχα για τα υπόλοιπα πληκτρολόγια κάνουμε το ίδιο, εάν είναι συνδεδεμένα. Ο πίνακας μπορεί να δεχτεί μέχρι 4 πληκτρολόγια σύνολο. PGM outputs. Στα PGM outputs αυτό που κάνουμε είναι να δηλώνουμε επιπλέον την πλακέτα επέκτασης, τίποτα άλλο. Πατώντας το πλήκτρο στο additional modules using module PGM8 εμφανίζονται τα επιπλέον outputs που μπορούμε να πάρουμε συνδέοντας στο bus την πλακέτα EPGM8. RF outputs δηλώνουμε τις ασύρματες εξόδους, ας πούμε αν έχουμε μια σιρήνα, αν είναι σιρήνα ή είναι ραντάρ ή είναι επαφή ή οτιδήποτε. Στο τέλος πατάμε Write Settings για να κρατήσουμε ό,τι ρυθμίση έχουμε κάνει μέσα στο πίνακα. Και επιπλέον, εάν θέλουμε, μέσα από το Files, Save Config As, μπορούμε να αποθηκεύσουμε με ό,τι όνομα θέλουμε τις ρυθμίσεις που έχουμε κάνει στο δίσκο του υπολογιστή μας. Αφού το κάνουμε αυτό, για να μην ξαναρυθμίσουμε ένα καινούριο πίνακα συναγερμού, παράδειγμα, ένα καινούριο Persea, μπορούμε να ανατρέξουμε εδώ στο Files πάλι, Open Config, και να ανοίξουμε παλιότερες ρυθμίσεις που έχουμε κάνει και να τις περάσουμε κατευθείαν μέσα.